Και έξω να βγείτε γρήγορα, έξω να βγείτε γρήγορα. Πάμε, πάμε. Μη δώσεις, περίμενε. Βγείτε γρήγορα από την άμυνα. Σταύρο, σίγουρη, σίγουρη, Δημήτρης, μόνος του. Μπράβο, Άγγελ, δεν έβα. Ωραία. Δημήτρη, απλά, ας τα γίνεις με αυτά. Απλά, απλά. Εύκολο, γρήγορα. Βάλτο! Γιώργο, Γιώργο. Αφήστε μόνο το δικό Δήμο. Θα δώσω ένα μέτρο λίγο, όχι τόσο πολύ κάτω. Ωραίος Αγγελάκος. Ωραία. Πες, πες. Καλό. Μόνος του. Φάτο! Έλα ρε Γιώργο, Γιώργο μας δουλεύετε. Ο Μαρκόπουλος πάλι! Αλλού να σε βλέπουνε, είσαι μπροστά, αλλού. Σταύρο, μπράβο ρε! Ανέβα, παίρνα, παίρνα. Γρήγορο, γρήγορο, γρήγορο. Όχι ρε! Γίνετε τρεις, φυγέτε, φυγέτε. Τι είναι αυτό? Ωραία, πες μόνος. Χέρι! Παίξε. Ναι! Πάμε και να ζήσει πολύ. Ναι ρε! Και χως. Βασίλη, μην έξω για την απέκτηση, βγεις λίγο έξω, έξω, βγες έξω. Μπράβο σας! Κράτα, Σταύρο! Διώστε καλά. Μπράβο, σούταρε! Ανέβα, ανέβα, ανέβα. Πλάτη, πλάτη! Καλό πολύ. Στήσει, στήσει. Όχι! Κάμω τα δοκάρια! Άγγελε, Άγγελε, ανοίξω εκεί στην πλευρά. Παίξε! Κάνε όλα. Έτσι, σούταρε, κρέφα. Μπράβο, Μπίλι. Πάστε ωραία. Καλό, καλό, καλό. Πάμε! Σούταρε! Σούταρε! Έτσι πίσω, ωραία, πάρτε. Ανέβα, ανέβα. Μπράβο, Αργυράκο. Καλό, καλό. Μπράβο. Άρα καλά κάνα ψεύγαλα. Είδες, τριμερός κούρις. Μίτσο, πάμε λίγο, πάμε λίγο. Ωραία, ανέβα τώρα. Γιώργο, πες. Ακούστε πόδια. Έλα την κάθετη! Έλα.